Στο βίντεο αυτό θα δούμε τον κανονισμό για το εμπόδιο. Στα παραδείγματά μας το εμπόδιο θα είναι πάντα ένα σκάφος το οποίο έχει δικαίωμα πορείας ως προς τα άλλα σκάφη. Τι λέει λοιπόν ο κανονισμός? Λέει ότι όταν έχουμε δύο σκάφη όπου το ένα από τα δύο έχει δικαίωμα πορείας, αυτό το σκάφος μπορεί να επιλέξει από ποια πλευρά θα περάσει το εμπόδιο. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, δικαίωμα πορείας έχει ο κίτρινος ως προς το μπλε και το εμπόδιο είναι το πράσινο σκάφος που είναι δεξίνεμο και έχει δικαίωμα πορείας ως προς και τα δύο άλλα σκάφη. Εδώ λοιπόν ο κίτρινος επιλέγει να περάσει μπροστά από τον πράσινο χωρίς να τον εμποδίσει. Ο μπλε λοιπόν πρέπει να κρατηθεί μακριά από τον κίτρινο που επέλεξε να περάσει από πάνω και παράλληλα να κρατηθεί μακριά και από τον πράσινο. Στο επόμενο παράδειγμα η περίπτωση είναι ακριβώς η ίδια. Ο πράσινος και ο μπλε πρέπει να κρατηθούν μακριά από τον κίτρινο, αλλά ο πράσινος έχει δικαίωμα πορείας ως προς τον μπλε και μπορεί να επιλέξει από πού θα περάσει. Στο παράδειγμα αυτό λοιπόν ο πράσινος επιλέγει να περάσει πίσω από τον κίτρινο, από την πρίμνη του κίτρινου. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν που επιλέγει να περάσει από πίσω, πρέπει να δώσει χώρο στο μπλε και σε αυτόν να περάσει από πίσω. Εάν δεν του δώσει το χώρο, έχει κάνει φάουλ και έχει σπάσει τον κανόνα. Να συμπληρώσω σε αυτό το παράδειγμα ότι ο κίτρινος από τη στιγμή που τα δύο σκάφη επιλέγουν να περάσουν από πίσω του, από την πρίμνη του, δεν μπορεί να τους εμποδίσει. Δεν μπορεί δηλαδή να αποδίσει και να τους αναγκάσει να αλλάξουν την πορεία που θα κάνανε για να περάσουν από πίσω του. Στο επόμενο παράδειγμα έχουμε πάλι την ίδια περίπτωση με το δεξίνεμο σκάφος και τα δύο αριστερίνεμα. Εδώ λοιπόν θα δούμε τον κανονισμό που αφορά το χώρο για αναστροφή. Όταν ζητάει δηλαδή ένα σκάφος χώρο για να κάνει αναστροφή, χώρο για να κάνει tack ή αλλιώς αγγλικά room to tack. Για να ισχύει αυτός ο κανόνας πρέπει το σκάφος που θα ζητήσει χώρο για αναστροφή να πλέει σε πορεία όρτσα ή και πιο κλειστά και να υπάρχει ένα εμπόδιο που οπωσδήποτε θα πρέπει να το αποφύγει σύντομα. Δεν μπορεί να ζητηθεί χώρος για tack όταν αυτό το εμπόδιο είναι ένα σημείο και το σκάφος που παραπλέει θα χρειαστεί να αλλάξει πορεία σαν αποτέλεσμα αυτής της κλίσης. Τι γίνεται λοιπόν? Εδώ πέρα το μπλε σκάφος ζητάει χώρο για αναστροφή και υπάρχουν δύο επιλογές για τον πράσινο. Εδώ βλέπουμε την πρώτη επιλογή. Ο πράσινος λοιπόν από τη στιγμή που ο μπλε ζήτησε χώρο για αναστροφή είναι υποχρεωμένος να κάνει tack. Είτε ζήτησε σωστά ο μπλε χώρο για αναστροφή είτε όχι. Στο επόμενο παράδειγμα θα δούμε την δεύτερη επιλογή που έχει ο πράσινος. Ξαναλέω λοιπόν, η πρώτη επιλογή και υποχρεωτική επιλογή του πράσινου είναι να κάνει αμέσως tack. Ο μπλε από τη μεριά του είναι και αυτός υποχρεωμένος από τη στιγμή που ο πράσινος ανταποκρίθηκε να κάνει και αυτός tack. Εάν δεν κάνει tack ο μπλε ενώ ζήτησε χώρο για tack, έχει σπάσει τον κανόνα. Η άλλη επιλογή που έχει το προσύνεμο σκάφος αυτού που ζητάει χώρο για tack είναι να ανταποκριθεί και να πει εσύ κάνε tack και από εκεί και έπειτα να βρει τρόπο να μην εμποδίσει αυτόν που κάνει tack. Οπότε πάλι ανταποκρίνεται, είναι υποχρεωμένο να ανταποκριθεί λοιπόν με δύο τρόπους, είτε κάνοντας άμεσα tack όποτε δεν χρειάζεται να πει κάτι, είτε λέγοντας τον άλλον κάνε εσύ tack και αποφεύγοντας το σκάφος που ζήτησε χώρο για αναστροφή. Επαναλαμβάνω λοιπόν, από τη στιγμή που ένα σκάφος ζητάει χώρο για αναστροφή, ασχέτως αν πληρεί τις προϋποθέσεις και μπορεί να ζητήσει χώρο για αναστροφή, το σκάφος το οποίο καλείται να ανταποκριθεί είναι υποχρεωμένο είτε να κάνει tack είτε να απαντήσει κάνε εσύ tack και να τα αποφύγει. Στη συνέχεια βέβαια, εάν το σκάφος που ζήτησε χώρο για tack δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις, προφανώς το σκάφος που ανταποκρίθηκε μπορεί να κάνει ένσταση. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα όπου τηρούνται οι προϋποθέσεις.
όλες. Ζητάει λοιπόν το κόκκινο σκάφος χώρο για attack, το μπλε του λέει εσύ ανέστρεψε, ποδίζει και τον αποφεύγει.